Και γεια σας παιδιά, είμαι ο Ανδρέας Γενιάτης και σήμερα θα παίξουμε Head Soccer. Εμείς για την αρχή δεν θα βάλουμε το Arsat, ούτε το Tournament, ούτε το Survival. Θα βάλουμε το League, που δεν μπορούμε να το βάλουμε. Το Head Cup. Αυτό είναι ωραίο. Ναι, αυτό. Kick Off. Τι είναι αυτός? Ενώ πάμε. Όχι. Τι κάνει ρε ο τύπος? Άι στο καλό. Πρώτη φορά το βλέπω έτσι. Ρε. Power. Ωραία. Τι κάνει ωραίο? Μπουμ. Φύγες. Όχι. Πέθανες, γκολ. Όχι. Το φίδι. Γκολ. Γκολάρα. Πουπ. Άντε για ούτε το φίδι δεν με φάγε. Ω γκολάρα. 2-1. Νίκησα. Ωραία. Kick off. Πάμε πάλι. Τι είναι αυτό? Γιατί είμαι δεν μπορώ από μεριά. Ωραία, τι. Τι κάνει ωραία? Εντάξει, εγώ δεν πρόκειται να τον νικήσω αυτό ποτέ. Τι κάνει? Έλα. Άντε! Πω, ρώνω εγώ. Όχι! Πάω! Γκολάρα μες στο γάμα. Γκολ. Και γιατί είναι έτσι μπάλα? Όχι ρε. Όχι. Γκολ. Draw. Δεν πειράζει. No. Kick off. Τι. Καλά. Έχει σφύρι. Γκολ μπέκα. Θα πω γκολ. Όχι ρε πότε. Ναι. Έλα. Τι λέει? Τώρα. Εδώ σε έχω. Τέλειωνε. Όχι. Έλα τώρα. Εντάξει, τουλάχιστον έβαλε ένα γκολ. Μπουμ. Τι μου κα... Ρε. Αν δεν καταλάβατε για το τι έκανα, έκλεψα την κίνηση του.
Αλλά τώρα... Τώρα πέθανες. Γκολ. Χ. Χ ρε φίλε. Χ. Έχασα. Εντάξει. Το πιο άχρηστο παιχνίδι ever. Και ας παίξουμε και ένα Arshad για να κλείσουμε το βίντεο. Θα το παίξουμε με αυτόν εδώ το τύπο. Και θα παίξουμε με αυτόν. Όχι αυτόν, όχι αυτόν, όχι αυτόν, αυτόν, όχι. Με αυτόν εδώ. Αυτός εδώ έχει το αγαπημένο μου skill. Μισό λεπτό. Να ακούσετε και κάτι. Έτοιμοι, πάμε! Θα το σκοτώσω, θα το σκοτώσω. Εντάξει μωρέ, νικάω εύκολα. Έλα power. Ωραία. Εδώ. Του κλέψα την κίνηση. Το νίκησα. Πανεύκολο. Άντε πάλι. Χαχα. Εγώ περιμένω. Έλα τώρα γκολ. Εντάξει, δεν πειράζει. Ψιλοκρεμαστό. Νίκησα. Και αυτά για αυτό το βίντεο. Μπορεί να είναι μικρό, αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει καθόλου. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας.